Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι και καλώς ήλθατε στην απόψινή μας αναμετάδοση. Η βραδιά απόψε φαίνεται ιδανική για ποδόσφαιρο. Το κλίμα τόσο στις τάξεις των ομάδων όσο και στους οπαδούς τους είναι πολύ καλό. Και όλοι μιλούν για μια σπουδαία σύγκρουση με πολλές συγκινήσεις. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο και γι' αυτό άλλωστε παραμένει πάντα στη κορυφή των προτιμήσεων του κόσμου. Ένα πραγματικό μνημείο για το ποδόσφαιρο το γήπεδο αυτό. Σου δίνει μεγάλο πρεστίζ όταν το χρησιμοποιείς ως έδρα σου. Ο αγώνας έχει ήδη ξεκινήσει, για όσους δεν τον πρόσεξαν βέβαια. Καλού κακού καθαρίζει τη φάση. Το πιο απο... Ερνάντες παραχωρεί το φάουλ. Τι έπιασε ο Ντοναρούμα. Το έπιασε. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Εγώ στη θέση του θα την κρατούσα χαμηλά την μπάλα. Ναι, θα πρέπει να βρει κάποιον τρόπο να αποφύγει την αντίπαλη αεροπορία. Η Τσέλσι μπορεί να αντεπιτεθεί τώρα. Απ' τη μία άκρη στην άλλη. Την ξαναπήραν, στο άψε σβήσε. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Για να δούμε, μεγάλη ευκαιρία. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Τη στέλνει μακριά και ανασένει λίγο η άμυνα του. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη άμυνα. Δεν τη φτάνει αυτό. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Ο παίκτης έκανε μια όμορφη κούρσα προς την μπάλα, αλλά μάλλον δεν είχε αρκετές δυνάμεις για να βγάλει και το σούτ. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Και με αυτό θα γλιτώσουν από άμεσο κίνδυνο. Ευκαιρία να τη δώσει στο πιάτο. Αλλά όχι, δεν δούλεψε. Καλή παλιά. Ευκαιρία για αντεπίθεση τώρα. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Η ομάδα καλά ξετυλίχθηκε στην αρχή. Έφτασε όμως ένα λάθος και όλα πήγαν στράφη. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Και θα τη στείλει προς τα πίσω. Έκοψε την πάσα. Καθαρίζει εδώ τη φάση. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Και ξαφνικά η άμυνα βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Η αντεπίθεση ξεκίνησε υποδειγματικά. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν και την πέταξαν στα σκουπίδια. Είναι ευκαιρία. Απίστευτο. Αν δεν σε θέλει η μπάλα. Είναι το δεύτερο κόρνερ της ημέρας. Ενώ οι αντιπαλοί τους δεν έχουν κερδίσει ούτε ένα. Δεν τη φτάνει αυτό. Έξυπνη η πάσα του. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Κατάφερε και την κράτησε. Επιχειρεί το σουτ. Το βάλανε. Και αυτό ήταν το πρώτο γκολ του μάτς. Πάρα πολύ ωραία και ομαδική δουλειά εδώ. Βλέπουμε πόσο γρήγορα πέρασαν από την άμυνα στην επίθεση, απλά και αποτελεσματικά. Θεωρώ πολύ πιθανό βέβαια, αυτό που εμάς μας φαίνεται απλό, να έχει δουλευτεί αμέτρητες ώρες στην προπόνηση. Το 1-0 είναι πλέον γεγονός. Για να δούμε και τη συνέχεια. Ποιος άλλος θα έβγαζε τα κάστρα από τη φωτιά. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το έργο, με τον ίδιο πρωταγωνιστή. Αυτό για μένα είναι ο ορισμός του τι δεν πρέπει να κάνεις όταν βγαίνεις στην αντεπίθεση. Θέλει απλά και σίγουρα πράγματα. Κρίμα για τους συμπαίκτες του. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα.
Η σκέψη ήταν καλή, αλλά δεν του βγήκε τελικά. Με τέτοιου είδους πάσες δεν έχεις αποτέλεσμα. Άσε που εκνευρίζονται και οι συμπαίκτες σου. Α, δεν τη φτάνει αυτό. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ. Μάλλον κάτι άλλο ήθελε να κάνει. Αυτές οι αντεπιθέσεις τους είναι πραγματικά φαρμακερές. Οι αντίπαλοι αμυντικοί πρέπει να προσέχουν πολύ. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Πολύ καλή επέμβαση. Θα ανακουφίσει τους συμπαίκτες του, τουλάχιστον προσωρινά. Τώρα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για αντεπίθεση. Κέρδισαν το πλάγιο. Προσπάθησε να τον ταΐσει, αλλά δεν ήταν καλή η συνεννόησή τους. Πολύ καλή πάσα. Ξεκινάει η κόντρα. Προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή. Πιάνει ένα σουτ. Ωραία επέμβαση. Μπράβο του. Φανταστική ενέργεια. Σώζει την ομάδα του από σίγουρη παραβίαση. Εδώ τα ψηλά κορμιά που διαθέτουν μπορεί να αποδειχτούν καταλυτικά. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Φοβερή ενέργεια. Λίγο έλειψε για τον γκολ. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Άκομψη η επέμβασή του. Κάνει φάουλ. Α, δεν τη φτάνει αυτό. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Τα πράγματα γίνονταν πολύ επικίνδυνα εκεί με αυτή την παλιά. Αλλά η έγκαιρη... Ο διαιτητής στέλνει τις δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Οι δύο ομάδες αποσύρονται και φυσικά όλα είναι ανοιχτά στο δεύτερο μέρος. Καθώς το 1-0 μόνο ασφαλές σκορ δεν μπορεί να θεωρηθεί. Δεν πρέπει να είναι και πολύ ευχαριστημένοι που προηγούνται οριακά στο σκορ, γνωρίζοντας βέβαια και την δυναμική του αντιπάλου. Στο δεύτερο ημίχρονο περιμένω μια καλύτερη εμφάνιση από μέρους τους για να εξασφαλίσουν και αυτό που αξίζουν. 1-0 το σκορ με 45 λεπτά ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Substitution. Να είμαστε και πάλι πίσω στη δράση. Ένα γκολ. Αυτό κάνει τη διαφορά μέχρι στιγμής. Πολύ καλό τάκλινγκ. Δεν του άφησε περιθώρια αντίδρασης. Μπράβο του, καλή κίνηση. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Δεν ήταν αρκετά αποφασισμένος νομίζω. Τέτοιες ευκαιρίες δεν εμφανίζονται συχνά. Πρέπει να είσαι έτοιμος να τις αρπάξεις. Ντόβπικ βρίσκεται σε πολύ καλή θέση. Ήταν πολύ καλό το κατέβασμα που έκανε, άσχετα με το τελικό αποτέλεσμα. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Έβαλε σωστά εκεί το πόδι του και κέρδισε τη μονομαχία. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Εμπαπέ θα σουτάρει για γκολ. Το κάρφωσε. Μάλιστα, έχουν αποκτήσει πλέον μαξιλαράκι ασφαλείας 2 γκολ. Πραγματικά εντυπωσιακός. Μια μαγική ενέργεια. Αυτός ο παίκτης πραγματικά έχει πολύ μεγάλο αυτοέλεγχο. Πατώντας περιοχή, οι πιο πολλοί παίκτες βιάζονται να σουτάρουν. Αυτός κράτησε την ψυχραιμία του και σχεδόν μπήκε και ο ίδιος γκολ. Μπράβο στο προπονητή που πίστεψε στον παίκτη του και αυτός του το ανταπέδωσε. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Άλλοι κλωτσάνε για ώρες την μπάλα χωρίς αποτέλεσμα. Κλωτσάει με δύναμη την μπάλα. Για πολύ λίγο δεν τα κατάφερε. Ο Ράις εδώ θα μπορούσε να είχε κάνει κάτι καλύτερο, αναμφίβολα.
Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Όχι, δεν ήταν πολύ καλή η The πάσα. attendance for this match was 72,306. Ούτε αυτή τη φορά μπόρεσαν. Α, δεν τη φτάνει αυτό. Μυρίζει γκολ. Την έδιωξε, αλλά όχι και πολύ καλά. Με συνοπτικές διαδικασίες η μπάλα και πάλι στα πόδια τους. Η Μίτιλαντ Μπορεί να πάρει μια μικρή ανάσα τώρα. Το τάκλινγκ που έκανε σε εκείνο το σημείο και με περισσότερους αντιπάλους ήταν πολύ ρυψοκίνδυνο, αλλά τελικά δικαιώθηκε. Το πιο απογοητευτικό είναι ότι είχε και άλλες επιλογές. Αλλά είδατε τι έκανε τελικά. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. βγαίνουν μπροστά. Θα εξαπολύσει το σουτ. Να το! Στα 3 γκόλ η διαφορά και οι ελπίδες τους εξανεμίζονται πλέον. Τι να πει κανείς για αυτό το γκολ. Αυτά γίνονται όταν δίνεις χώρο στην περιοχή σου σε παίκτες τέτοιου βεληνικούς. Για ποιο λόγο δεν υπήρχε παίκτης επάνω του? Αν θέλετε την άποψή μου, αυτό που έκαναν ήταν καθαρή αυτοκτονία. Και για όσους άνοιξαν τώρα τους δέκτες τους, το σκορ είναι ήδη στο 3-0. Δεν άργησαν να τη ξαναπάρουν. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Ο επιτιθέμενος έκανε μια πολύ ωραία προσπάθεια. Στιγμία μάλιστα κέρδισε την μπάλα, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει κάτι καλό εκεί. Αυτή η πάσα είναι μισό γκολ. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Βρήκε στεναρή αντίσταση εδώ, δεν μπόρεσε. Θα γεμίσει προς τα αντίπαλα καρέ. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Καλή παλιά. Τη στέλνει υπέροχα προς τα μέσα. Του το δίνει στο πιάτο. Η ομάδα καλά ξετυλίχθηκε στην αρχή. Έφτασε όμως ένα λάθος και όλα πήγαν στράφη. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Καιροφυλακτή για να εκδηλώσει αντεπίθεση. Διάβασε άριστα την κατάσταση και κατάφερε να κόψει. Λίγο πριν ο αντίπαλος απειλήσει το τέρμα τους. Η αντεπίθεση ξεκίνησε υποδειγματικά. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν και την πέταξαν στα σκουπίδια στο τέλος. Substitutions taking place. Πάνω στην ώρα ήρθε σαν από μηχανής θεός και έκοψε αποσοβώντας μια πολύ δύσκολη για αυτούς κατάσταση. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Αυτό για μένα είναι ο ορισμός του τι δεν πρέπει να κάνεις όταν βγαίνεις στην αντεπίθεση. Θέλει απλά και σίγουρα πράγματα. Κρίμα για τους συμπαίκτες του. Και απομακρύνει την μπάλα. Προφανώς δεν θέλει να ρισκάρει. Και ανακτούν και πάλι την μπάλα. Έξυπνη η πάσα του. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Είναι επικίνδυνος εκεί. Υπέροχη προσπάθεια. Μέσα! Το μόνο ενδιαφέρον που έχουμε σε αυτό το μάτς πια είναι πού θα σταματήσει ο δείκτης του σκορ. Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Πλέον το παιχνίδι είναι ξεκάθαρα στα χέρια τους. Ερνάντες. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Και ναι, είναι το τελευταίο σφύριγμα στο παιχνίδι. Μια πλήρης νίκη από κάθε άποψη και κυρίως χάρη στους επιθετικούς που δημιούργησαν χάος στη μεγάλη περιοχή των αντιπάλων.